Γεια μας. I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see. When I could hardly walk on my own, I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? Πάμε στο καινούριο σπίτι. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το προσωρινά καινούριο γραφείο μου. Ήταν προηγουμένως ένα σπίτι με έναν τα πεθερικά μου και είχαν την καλοσύνη να μας το παραχωρήσουν για να... Εδώ είναι η κουζίνα, η δική τους η παλιά κουζίνα. Θα ανοίξουμε εδώ μια τρύπα και θα ενώσουμε τα δύο σπίτια που είναι δίπλα, το δικό μας και το... Αυτά τα δύο σπίτια, δηλαδή πίσω εκεί θα ανοίξει μια τρύπα και θα ενωθούν και επιτέλους θα έχουμε λίγο περισσότερο χώρο με τον Αντώνη, γιατί η αλήθεια είναι ότι ζούσαμε σε ένα σπίτι πολύ μικρούλι και ήταν φοιτητικό. Εντάξει, είμαστε 33 και 35 έκαστος. Το σπίτι αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Εδώ θα είναι το προσωρινό μου για λίγο καιρό γραφείο μέχρι να γίνουν οι δουλειές που να γίνουν. Και ας καθίσουμε να πούμε τα νέα μας βασικά. Θα κλείσω την πόρτα. Ή να την αφήσω ανοιχτή να μπαίνει λίγο φως. Ναι. Και ο αγαπημένος μου πήραν στο Κλίντ, τα φιλί. Τώρα έχω χώρο να το βάλω. Το γραφείο αυτό το έφτιαξε, ήταν ένας πάγκος που είχε περισσέψει από πάγκο κουζίνας βασικά, που φτιάχνανε καινούργια κουζίνα τα πεθερικά μου. Και είπε τον μπαμπάκι μου φτιάξε το σκελετό, με 2 τετράγωνα πόδια. Αυτό είναι το προηγούμενο γραφείο που είχα. Αυτό το γραφείο το καινούργιο είναι πάρα πολύ ψηλό γιατί το ήθελα. Δηλαδή κάθισε. Εδώ έχω τα πραγματάκια με τα μπλιμπλικάκια μου για να ηχογραφώ και τα λοιπά. Εδώ κάνω τα μαθήματά μου. Άμα δεν πέσει η κάμερα. Έχω αφήσει την κάμερα πάνω σε ένα πολύ ασφαλές σημείο. Πάνω σε ένα πλαστικό μπουκάλι. Δεν έχω τίποτα άλλο εδώ πέρα. Γεια σας! Ή όπως τα έλεγε και ο φίλος μου ο Μιχάλης, γεια σας κοπελάκια. Τι κάνετε, πώς είστε όλο αυτόν τον καιρό εσείς? Σκεφτόμουν σήμερα ξύπνησα και μου ήρθε πριν λίγο να σας δείξω την καινούργια κατάσταση εδώ πέρα που έχουμε κάνει, έχουν γίνει πολλές αλλαγές, έχουν γίνει διάφορα πραγματάκια. Οπότε ας τα πούμε. Και ας ευχηθώ ότι δεν θα πέσει η κάμερα από το μπουκάλι. Εδώ είναι λοιπόν το προσωρινά καινούριο γραφείο που έβαλα έτσι γρήγορα σε ένα σπίτι. Σαλαλαλα, θα το φτιάξω. Σε ένα σπίτι το οποίο είναι σχεδόν το ίδιο σε χώρο από σε σχέση με το δίπλα σπίτι που μένουμε ήδη με τον Αντώνη. Και χαίρομαι πάρα πολύ για τη διάνοιξη που θα γίνει, γιατί δεν μπορώ να σας πω πόσο καιρό ανυπομονώ γι' αυτό, γιατί η αλήθεια είναι ότι 2 ενήλικα άτομα δεν τα βάζει ένα σπίτι πολύ μικρούλι έτσι για τις ανάγκες τους, για ό,τι θέλει να κάνει ένα ζευγάρι τέλος πάντων. Και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων που οι γονείς του Αντώνη έτσι μας παραχώρησαν το σπίτι με ευγένεια και χαίρομαι πολύ. Ήταν μια δύσκολη περίοδος, πάρα πολύ δύσκολη περίοδος ομολογουμένως, έτσι, ιδίως το Φεβρουάριο, δεν ξέρω, και με κόσμο που μιλούσα, με φίλους γνωστούς κτλ. Πάρα πολλοί λέγανε το ίδιο πράγμα, ότι άντε να περάσει ο Φεβρουάριος, δεν ξέρω σε εσάς όλους πώς έγινε, πώς πέρασε, πάντως όλοι υπομονούσαν να φύγει, δεν παλευότανε, δεν ξέρω, πρώτη φορά σκέφτομαι άντε να φύγει μήνας, ποτέ δεν το έχω ξανασκεφτεί. Γινόντουσαν διάφορα πράγματα, έτσι, και συνειδητοποιήσεις και διάφορα γίνανε και αυτόν τον καιρό και πράγματα που συμβαίνουν στη ζωή όπως σε όλους τους ανθρώπους και είναι ωραίο που μπορώ να δω ψύχραιμα τέλος πάντων πλέον πώς μπορώ να τα διαχειριστώ και πώς εγώ θέλω να αντιδρώ μέσα στις διάφορες καταστάσεις. Εντάξει, όλα καλά μες στη ζωή είναι, δεν σημαίνει ότι η ζωή πρέπει να σταματήσει να συμβαίνει για να είμαστε ζεν. Δεν είμαστε ζεν, είμαστε άνθρωποι.
Ναι, γίνανε έτσι ωραία πράγματα, δύσκολα, ωραία κτλ. Ήταν και μια περίοδος dead που δεν γινόταν τίποτα, γι' αυτό και δεν είχα τίποτα να δείξω στο βίντεο. Έτσι περισσότερο εσωτερικές διεργασίες και απολάμβανα απλά αυτό που μου συνέβαινε στη ζωή μου χωρίς να υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο. Τώρα εδώ χαίρομαι γιατί θα είναι πολύ πιο εύκολο για μένα να κάνω και τις ηχογραφήσεις μου, να έχω ξεχωριστό χώρο, να είμαι μόνη μου, να έχω... Ρε, το καφέ μου δεν έφερα. Είναι δίνοντα να δώσεις καφέ τώρα, κουβέντα. Πολύ σημαντικό λοιπόν ότι να έχω το ξεχωριστό δικό μου προσωπικό χώρο, γιατί η αλήθεια είναι ότι είμαι πάρα πολύ ευγνώμων και για το σπίτι που είχαμε με όλα αυτά τα χρόνια που μένουμε μαζί, αλλά έξτρα ένιωθα και έτσι μια όλο και αυξανόμενη ανάγκη να ξέρεις τι θέλω να πάω και πιο έξω σε αυτά που δημιουργώ, σε αυτά που κάνω, σε αυτά που θέλω να δώσω στον εαυτό μου. Και αυτά, αν δεν έχεις τον προσωπικό χρόνο και χώρο, δεν μπορείς να τα κάνεις, δεν γίνεται. Δηλαδή, ευτυχώς έχουμε στο σπίτι δίπλα το στούντιο που είναι ηχομονωμένο με διπλούς τοίχους, διπλές πόρτες κτλ. Οπότε εκεί ευτυχώς είχαμε αυτό το χώρο, έστω για τον έναν από τους δύο, που έμπαινε, έκανε τη δουλειά του. Εγώ όμως έμενα έξω συνήθως και εκεί που ήμουν στον ήρμό μου, αχ, άλλη να κάτσω εδώ να φτιάξω αυτό, έπρεπε να βγει ο καημένος ο Αντώνης ή να μαγειρέψει, να ξεκουραστεί και αυτός δεν μπορούσε να ήταν πόσες ώρες μέσα στο στούντιο γιατί να έχω προσωπικό χώρο. Οπότε τώρα λοιπόν είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία που σιγά και εγώ μπαίνω σε αυτό, ζεσταίνομαι, δεν γίνεται κατευθείαν. Μπήκα στον καινούργιο χώρο, αχ, ας δημιουργήσω. Αλλά το χρειαζόμουν σίγουρα για τον εαυτό μου, έστω και ας μην δημιουργούσα τίποτα. Αλλά πόσο μάλλον όταν έχει να κάνει με ένα επάγγελμα τέτοιο, όχι επάγγελμα μόνο, γιατί γουστάρω full να γράφω και να κάνω διάφορα δημιουργικής φύσης. Ήταν επιτακτική η ανάγκη πλέον και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων γι' αυτό. Ζεσταίνομαι σιγά, έρχομαι εδώ, μπαίνω, κάνω πραγματάκια σιγά, κάνω τα μαθήματά μου, γράφω διάφορα κομμάτια, ολοκληρώνω με το δίσκο. Επιτέλους γίνανε πάρα πολλά πράγματα όλο αυτό το χειμώνα και περισσότερο. Όχι κάτι το τρανταχτό αυτό, ζητήματα επιβίωσης βασικά, που δεν άφηναν το χώρο να ολοκληρώσουμε το δίσκο, όπως λέγαμε, από πέρσι το Πάσχα ήταν να το κάνουμε, το βγάλουμε, δεν υπήρχε περίπτωση, το καλοκαίρι με τα ξενοδοχεία δεν υπήρχε πουδενή καμία των περιπτώσεων, καμία περίπτωση. Ήταν τώρα να το κάνουμε το Μάρτι, αλλά επειδή και ο Αντώνης ασχολείται να τελειώσει ένα άλλο project τώρα, αναγκαστικά πήγε πίσω. Τώρα έχουμε βγάλει το εξώφυλλο. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι με αυτό. Πάρα πολύ χαρούμενοι. Και είμαστε άντε. Πάμε, φύγαμε. Μιλούσαμε στην Αθήνα όταν πήγαμε για τη συναυλία του Μεγάρου. Μιλούσαμε με τη Χριστίνα την Ψύχα και της έλεγα Χριστίνα, δεν ξέρω τι γίνεται. Αυτό το CD είναι να βγει 3,5 χρόνια, μπορεί και 4, ξέρω εγώ. Λέει, έτσι είναι, Ήρδα. Έτσι είναι. Και εγώ τον πρώτο μου δίσκο δεν ξέρω πόσο μου είπε ότι της πήρε να τον κάνει. Κάτι χρόνια κι αυτήν, λίγα κάποια χρόνια. Όποτε σιγά αυτό καταλαβαίνω κι εγώ όσο περνάει ο καιρός και τα χρόνια ότι ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Δηλαδή φέτος το πρόγραμμά μου δεν είναι τόσο ασφικτικό όσο το είχα βάλει πέρυσι. Με δικά μου πράγματα, επίτηδες να είναι, γιατί ούτως ή άλλως μαθαίνω πάρα πολλά πράγματα και δεν έχω την τάση, την ανάγκη πια να κάνω, να δουλεύω απεριόριστα πολλές ώρες μέσα στο σπίτι, ενώ είμαι ok ήδη με αυτά που κάνω. Οπότε χαίρομαι γι' αυτό, γιατί έχω και χρόνο να χαλαρώνει λίγο εδώ πέρα το πύργος ελέγχου. Συνειδητοποιώ το πόσο σημαντικός είναι ο προσωπικός χρόνος, ο χρόνος μας στη γη τέλος πάντων. Δηλαδή, ζούμε σε ένα σύστημα που είναι δούλεψε και μην κάνεις τίποτα άλλο, και ας μην κάνεις τίποτα άλλο πραγματικά, μόνο μας νοιάζει να δουλεύεις. Και εγώ προσωπικά δεν συμφωνώ με αυτό μέχρι το σημείο που είναι αυτή τη στιγμή, γιατί απλά δουλεύεις, γίνεσαι πόσες ώρες κάθε μέρα, δηλαδή άνθρωποι που δουλεύουν 12 και 15 ώρες τη μέρα και εμείς φτάναμε σε σημεία πολλές φορές και συνειδητοποιώ ότι εγώ δεν έχω την ανάγκη να το κάνω αυτό για λόγους που έχω ξαναπεί ότι δεν προέρχομαι ούτε από πλούσια οικογένεια, ούτε πλούσια είμαι, ούτε τίποτα. Απλώς με το να έχω κάνει την επιλογή τώρα να μην έχω παιδιά ή δεν έχω ενίκιο, ευτυχώς και είμαι ευγνώμων.
Και έχουμε ευτυχώς τη δουλειά μας, σε αυτή την πόλη που βρισκόμαστε. Δεν ξέρω πότε και αν θα αλλάξει αυτό, όλα κινούνται και όλα αλλάζουν. Αλλά προς το παρόν δεν έχω αυτή την επιτακτική ανάγκη να δουλεύω απεριόριστα πολλές ώρες, γιατί αλλιώς δεν καλύπτονται οι βασικές μου ανάγκες. Οπότε γιατί να κάνω εγώ η ίδια να μειώνω το χρόνο μου, ενώ είναι ok αυτό που έχω κάνει. Έχω δουλέψει αυτές τις ώρες σήμερα, φτάνει. Γιατί να φτωχαίνω σε χρόνο εγώ, εφόσον άλλοι άνθρωποι πασχίζουν να πλουτίσουν σε χρόνο. Οπότε αυτά συνειδητοποιώ και λέω ποια είναι η δική μου προσωπική ανάγκη, πόσο εγώ θέλω και μπορώ να εργάζομαι για να βγουν αυτά που θέλω να βγουν, για να έχω τα προστοζήν μου και πόσο εγώ θέλω να πω ότι ξέρεις τι, φτάνει, είναι και ζωή, δεν είναι μόνο δουλειά. Γιατί έφτασα σε ένα σημείο που σκεφτόμουν μόνο τη δουλειά, μόνο το πώς θα γίνει αυτό, πώς θα γίνει αυτό. Όχι ότι τα έκανα απαραίτητα, γιατί μπλοκάρει κιόλας ο εγκέφαλος. Δεν έβγαινε κάπου, ήταν tilt, δεν σταματούσε, χτυπούσε τοίχο. Οπότε λέω σιγά σιγά το σκεφτόμουν, το διαπραγματευόμουν. Εντάξει, μέχρι εκεί που θέλω εγώ να είμαι σε αυτή τη ζωή. Θέλω να με στύψω εγώ η ίδια και μετά να με πετάξω στα στημένη λεμονόκουπα στα 70 φεύγα μου και μετά να πω γεια σας. Δεν θέλω αυτό. Δεν θέλω αυτό και θέλω να έχω και υγεία όσο μπορώ. Θέλω να ζω τη ζωή μου όσο μπορώ φυσιολογικά και να γουστάρω κιόλας, να χαίρομαι. Δηλαδή δεν είναι μόνο. Καλά, πρέπει να έχει πολύ αντίλαλο, Δεν πειράζει, θα το δω στο βίντεο. Δεν είναι μόνο. Πάμε όλη την ώρα κι άλλο. Γιατί εγώ προσωπικά οι αντοχές μου δεν φτάνουν μέχρι. Άλλοι άνθρωποι μπορεί να φτάνουν. Έχω φίλους γνωστούς που. Η φίλη μου η Ξένια Φερρυπίν δούλευε στο Δουνουτού στη Ουάσιγκτον και μου έλεγε ότι δούλευε στο τέλος κάτι 15 ώρα, 18 ώρα. Και συνέχιζε και μέχρι κάποια σημεία που έπαθε ένα burnout εννοείται μεγάλο. Εγώ δεν θα μπορούσα εξ αρχής να το κάνω αυτό το πράγμα και το έχω τεστάρει πάρα πολλά χρόνια στον εαυτό μου. Από μικρή, από φοιτήτρια, δεν έχω αυτές τις αντοχές. Και μαστιγωνόμουν γιατί δεν μπορείς, αφού οι άλλοι μπορούν, γιατί δεν μπορείς. Δεν μπορώ. Μέχρι εκεί πάει το δικό μου μηχάνημα. Θέλω να σταματάω. Και εν τέλει συνειδητοποιώ ότι αυτό είναι καλό. Γιατί με προφυλάσσει ο ίδιος μου οργανισμός από το να καώ. Γιατί εγώ όταν καίγομαι θέλω. Καίγομαι πολύ πιο γρήγορα από άλλους ανθρώπους, οπότε έχω καταλαβαίνω. Και θέλω και χρόνο να κάνω recuperate, να ξανάρθει πίσω. Οπότε λέω μπάστα. Αφού αυτό είναι το δικό μου μηχάνημα, αυτό είναι ο οργανισμός μου, αυτό είναι το μυαλό μου, αυτή είμαι εγώ έτσι όπως είμαι, πάμε με αυτό που είναι. Θέλω να γουστάρω και να ζω και τη ζωή μου. Αυτά είναι όλα αυτά που συμβαίνουν αυτόν τον καιρό και συμβαίνουν. Δεν ξέρω τι επιφυλάσσει το μέλλον και έχω αρχίσει να είμαι πολύ πιο ok με αυτό και να μην θέλω να το ελέγχω τόσο. Με ανθρώπους, με την καριέρα μου, με το σπίτι, με τίποτα. Δεν ξέρω καθόλου. Δεν ήμουν ποτέ άνθρωπος που θα σκεφτόμουν λοιπόν θα κάνω αυτό, μετά θα κάνω αυτό, μετά στο μέλλον θα κάνω αυτό, μετά σε 6 χρόνια, 7, 10, σε 30 χρόνια από τώρα. Δεν το σκέφτομαι ποτέ αυτό. Δεν ξέρω αν είναι. Εμένα με βοηθάει με το να μην έχω πολλές προσδοκίες, ας πούμε, με βοηθάει νομίζω, γιατί ό,τι έρχεται το χρησιμοποιώ αναλόγως. Και προσπαθώ να δω τι θα κάνω με αυτό, τι καλύτερο μπορώ να κάνω για τη ζωή μου ή να μάθω από αυτό ή οτιδήποτε. Εύχομαι όμως να είναι καλό, να ζω καλά, ξέρω εγώ, και το ίδιο εύχομαι για όλους βασικά. Πάντα, να ζούμε με υγεία και να ζούμε με χαρά, δηλαδή να χαιρόμαστε που ζούμε κιόλας. Και θέλω πάρα πολύ, η αλήθεια είναι ότι έχω μια προσδοκία για αυτό το καλοκαίρι, θέλω να είναι πολύ ωραίο καλοκαίρι. Έχουμε έτσι κάποια πραγματάκια που περιμένουμε να γίνουν σιγά σιγά κι εμείς. Και άλλο αυτό πάλι, δηλαδή, γιατί περίμενα να γίνουν πολύ πιο γρήγορα κάποια πράγματα από ό,τι γίνονται. Δεν γίνανε και δεν έχουν γίνει και δεν ξέρω και αν και πότε και τα λοιπά. Αυτό με ζόριζε πάρα πολύ, γιατί έβλεπα άλλους που θαύμαζαν πολύ πιο ψηλά από μένα και έβλεπα τα αποτελέσματά τους και τη δημιουργία τους, όλο αυτό που έχουν κάνει και έλεγα εγώ γιατί δεν είμαι ακόμα εκεί και πότε και τα λοιπά. Αυτός είναι ο δρόμος μου και ήρθα σε ειρήνη με αυτό μέσα μου, σιγά σιγά, όχι εύκολα και γρήγορα, αλλά αφού εκεί είμαι τώρα, αφού αυτό μπορώ, αυτό κάνω, αυτός είναι ο δρόμος μου, αυτός είναι ο ρυθμός μου, είμαι slow burn, σίγουρα είμαι slow burn. Μου παίρνει πιο πολύ χρόνο από άλλους ανθρώπους να γίνω κάτι, να δημιουργήσω κάτι. Δεν ξέρω πώς να το πω. Σε κάποιους τομείς δεν τρέχουν το ίδιο γρήγορα να πω για μένα και ίσως να είναι και φυσιολογικό αυτό, τώρα που το σκέφτομαι. Γιατί με το ζόρι βλέπω ότι πολλοί άνθρωποι
για να παράξουν αποτέλεσμα σε οτιδήποτε καριέρα, σε οτιδήποτε στην προσωπική του ζωή, project, οτιδήποτε που μπορεί να έχουν, το τρέχουν με ρυθμούς απίστευτα γρήγορους και ας βγει ό,τι είναι να βγει. Το θέμα είναι να βγει, να παράγεται κάτι. Εμένα δεν με αφορά κάτι τέτοιο, γιατί σαν άνθρωπος με νοιάζει το να έχει ουσία κάτι. Θέλω να δώσω κάτι και να έχει ουσία. Έστω και σε έχει μόνο για μένα. Έστω και συντονιστεί ένας άνθρωπος. Προσωπικά και καλλιτεχνικά και οτιδήποτε και επαγγελματικά. Οπότε λέω, γιατί να το τρέξω εφόσον δεν συμβαίνει κάτι άλλο αυτή τη στιγμή, δεν μπορώ να δώσω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή, δεν είναι. Οπότε σιγά σιγά το αποδέχτηκα αυτό, ευτυχώς. Και λέω ότι να γίνει. Και στην τελική, θέλω να πιστεύω ότι θα ζήσω μέχρι τα 100 μου χρόνια. Το πιστεύω από μικρή αυτό το πράγμα. Μακάρι και το εύχομαι σε όλους με υγεία. Θέλω να πιστεύω πολλά χρόνια στη ζωή μου. Γιατί να τα κάψω όλα από τώρα, γιατί να πω λοιπόν έκανα αυτό μέχρι τα 33 μου. Ωραία και μετά. Έχει πράγματα να κάνουμε ζωή full και όλο και μαθαίνουμε. Οπότε λέω άστο και ας γίνει με το ρυθμό μου, με τον τρόπο που μπορώ εγώ να εργαστώ και να δουλέψω, με τον τρόπο το σκοπό που εγώ θέλω να δώσω, να νοηματοδοτήσω την κάθε κατάσταση, το κάθε project. Και θα γίνει. Ξέρω εγώ, θα γίνει. Αυτά είναι τα καινούργια μας τα πράγματα. Σίγουρα θα πιστεύω να βγάλουμε και το άλμπουμ έτσι σε κάνα μήνα από τώρα, γιατί είναι κάτι τελευταία πράγματα που γίνονται. Μια μίξη και το τελευταίο mastering των 2 κομματιών στο τέλος. Στις 5 του Απρίλη θα είμαστε και εδώ στο Ηράκλειο, στη Βικελαία Βιβλιοθήκη. Είναι μια δράση που κάνει το Υπουργείο και τη συμβολή της τέχνης στο να ευαισθητοποιήσει την κοινωνία σε θέματα αποκλεισμού κοινωνικών ομάδων, ρατσισμού, βία σε συγκεκριμένες ομάδες κτλ. Οπότε θα είμαστε κι εμείς εκεί μέσω του Σινούκ, του πρώτου μας κομματιού που είχαμε βγάλει. Και θα μιλήσουμε κι εμείς εκεί δεν θυμάμαι τι ώρα είναι, θα βγάλουμε και στη σελίδα, θα βγάλουμε και στο Instagram και σε όλα αυτά. Επίσης περιμένουμε με το καλό, θα το πω και αν δεν γίνει δεν έγινε. Εντάξει, δεν είναι και κάτι ένα τεράστιο γεγονός. Θα είμαστε στο φεστιβάλ στα Μάταλα, θα ανοίξουμε εμείς την πρώτη μέρα εκεί. Θα έχει πολλά ωραία ονόματα, θα έχει Θάναση Παπακοσταντίνου, θα έχει ωραία πράγματα. Και εύχομαι να είναι ένα ωραίο καλοκαίρι, ρε παιδί μου, να κάνουμε μπάνια, να βγούμε στον ήλιο, να γελάσουμε, να περάσουμε ωραία. Μειώσαμε, η αλήθεια είναι, γιατί δεν την παλεύαμε άλλο, τα ξενοδοχεία, τα πολλά, για να μπορούμε να έχουμε λίγο προσωπικό χρόνο και να ευχαριστηθούμε τη ζωή μας, γιατί τα τελευταία 9 χρόνια, 10 χρόνια που είμαστε 6 μήνες το καλοκαίρι σχεδόν κάθε μέρα. Το μπάνιο που έκανα στο Ηράκλειο της Κρήτης το καλοκαίρι ήταν 3-4, αναλογιστείτε. Οπότε λέω δεν θέλω η ζωή μου να περνάει έτσι. Θα έχω και ποιότητα ζωής και σε έχουμε λιγότερα χρήματα. Αυτά. Θα σας δω, δεν ξέρω πότε θα σας ξαναδώ. Θέλω να δείξω έτσι κάποιες διαδικασίες ηχογράφησης τελευταίων πραγμάτων και τα λοιπά και μίξης κουλουπού. Θέλω να ξεκινήσω να μάθω διάφορα καινούργια πράγματα πάνω στο κομμάτι του τραγουδιού. Να κάνω διάφορα πράγματα καινούργια που ήθελα πάντα και με φοβίζανε, γιατί είναι τελείως διαφορετικά από αυτά που έκανα μέχρι τώρα. Και θα δείξει που θα πάει αυτό το μονοπάτι. Σας φιλώ, να είστε όλοι καλά. Θα σας δω στο επόμενο vlog. Πολλά φιλιά, να είστε καλά. Γεια σας.